Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μία μαγειρίτσα ανιστήσιμη. Μπορείτε να την πείτε μανιταρόσουπα, μπορείτε να την πείτε σούπα λαχανικών. Δεν έχει σημασία η ονομασία, σημασία έχει η γεύση. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε με ένα σχόλιο από πού μου βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε μία κατσαρόλα θα βάλουμε ελαιόλαδο να καλύψουμε τον πάτο της κατσαρόλας, έτσι περίπου 80 με 100 γραμμάρια. Θα βάλουμε ένα ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Εγώ βάζω και καροτάκι, γίνεται νόστιμο. Έτσι, ένα καρότο ψιλοκομμένο. Και πάμε να ξεκινήσουμε το σοτάρισμα. Θα ανακατεύουμε. Εδώ έχω 4-5 φρέσκα κρεμμυδάκια. Θα τα βάλουμε και αυτά μέσα. Θα βάλουμε και λίγο άνηθο στην αρχή, ψιλοκομμένο. Και σοτάρουμε για 3-4 λεπτά. Θέλουμε να βγάλει υγρασία και να αναδειχθούν λίγο τα αρώματα του κρεμμυδιού. Ωραία. Μία συσκευασία μανιτάρια κομμένα σε φέτες. Θα βάλουμε αλάτι. Θα βοηθήσει να μαραθούν καλύτερα τα λαχανικά. Πιπέρι. Και μέχρι να σοταριστούν καλά, εγώ έχω πλύνει μαρούλια. Ένα μεγάλο μαρούλι, δύο μικρά. Θα τα βάλουμε και αυτά. Μην φοβηθείτε τον όγκο. Θα πέσει. Θα ανακατεύουμε. Και προσθέτουμε νερό καυτό, 1,5 λίτρο. Θα ψιλοκόψουμε τώρα και τον υπόλοιπο άνηθο. Ανακατεύουμε.
θα σκεπάσουμε με καπάκι και θα το αφήσουμε μέχρι να βράσουν τα καρότα. Αυτά είναι τα πιο δύσκολα στο βράσιμο. Θα περιμένουμε λοιπόν και θα δοκιμάσουμε ένα καροτάκι. Μόλις είναι έτοιμο θα συνεχίσουμε τη διαδικασία. Μισή ωρίτσα μετά έχουν βράσει όλα μας τα λαχανικά. Έτσι. Έχω πλύνει μισό φλιτζάνι ρύζι Καρολίνα και θα το βάλω να βράσει και αυτό. Να πλένετε το ρύζι πάντα γιατί έχει σκόνες. Λοιπόν, και τώρα το αφήνουμε να βράσει το ρύζι μας. Η σούπα μας είναι έτοιμη. Εδώ έχω ένα ποτήρι νερό. Θα βάλω ένα κουταλάκι του γλυκού νήσεστε. Θα ανακατέψω καλά. Μην μου το βάλετε σε καυτό, δεν πρόκειται, θα σας κόψει και θα σας γίνει σαν ντουβάρι. Μην το κάνετε, την έχω πατήσει εγώ και δεν είναι ντροπή. Όταν ένα πράγμα δεν το ξέρεις. Λοιπόν, ανακατεύουμε και σιγά σιγά ενσωματώνουμε. Θα ανάψουμε τη φωτιά μας λιγάκι να πάρει μία βράση. Έτσι, εδώ έχω χυμό από ένα λεμόνι, θα το βάλουμε και αυτό μέσα και είμαστε έτοιμοι. Το αφήνετε να βράσει ένα λεπτό ακριβώς, όχι παραπάνω. Εντάξει, αυτό είναι το φαγητό μας. Να το φτιάξετε γιατί είναι πεντανόστιμο. Βλέπετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφόλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γενικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.